παιδιά μου, όπως είπα λίγες ώρες που πριν φύγω για την Νότια Αφρική και για το μεγάλο μεραποστολικό ταξίδι, λέω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ΑΝΕΚ που βρίσκεται σήμερα, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Παγκρίτια Δημοσιογραφική Ένωση. Γιώργο μου, σε ευχαριστώ. Γιώργο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Παιδιά μου, έχετε καλή χρονιά. Σκορπάτε αγάπη και να έχετε πάντα την ευλογία του Χριστού. Ο Πατριάρχης σας, ο Θεόδωρος, σας περιμένει πάντα στην Αλεξάνδρεια. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Μας γεμίσατε ενθουσιασμό, χαρά, ευτυχία. Θα μας έρθετε γρήγορα να σας περιμένουμε. Φοβόμαι, δεν έχω το χρόνο και τώρα που ήρθα ήταν για μένα ο δώρο Θεού για λίγο, γιατί με περιμένει πολλή δουλειά. Αλλά πρώτα ο Θεός του χρόνου θα βρεθούμε πάλι κοντά. Πρώτα ο Θεός. Καλή δύναμη στο έργο σας. Καλό σας ταξίδι. Προσέξτε μόνο. Τα χώματα τσι ξενιθιάς είναι βαριά για μένα. Και για τον κάθε κριτικό που ζει μακριά στα ξένα, εγεράσα στη ξενιθιά κι ασπρίζα τα μαλλιά μου. Όμως στην Κρήτη βρίσκεται η σκεψική καρδιά μου. Μέσα στη σκέψη μου βάζω όλα τα περασμένα. Κουράγιο και παρηγοριά να τα γιατώ στα ξένα. Κουράγιο και παρηγοριά και έλπιδα πρώτη βάνω. Κι έλπιδα πρώτη βάνω να τη γαΐρω εις στο χωριό όνειρα μόνο κάνω. Όποιος στην Κρήτη γεννηθεί και έχει στα ξένα ζήσει, και έχει στα ξένα ζήσει, έχει καημό και σκέφτεται ο πίσω να γυρίσει. Πάντα με καίει μια φωτιά μέσα στα σώθηκα μου. Και σου φωνάζω Κρήτη μου στα αναστενάγματα μου. Μόνο ποιος ζει στην ξενιθιά μπορεί να το εξηγήσει. Μπορεί να το εξηγήσει, γιατί κανένας Κρήτη μου δεν θέλει να σ' αφήσει. Θε μου και κάμε γρήγορα κάθε ξενιτεμένος. Κάθε ξενιτεμένος να τη γαΐρει στο χωριό που είναι γεννημένος. Σε μια κορφή στη ξενιθιά θα χτίσω εικονοστάση. Θα χτίσω εικονοστάση να λειτουργούν όσοι έχουνε μάνα πατρίδα χάσει. Να καμώ τάμα του Θεού πίσω να με γαΐρει. Πίσω να με γαΐρει, δεν θέλω μπλιό μου η ξενιθιά να με έχει μουσαφίρι.